Φίλες και φίλοι, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ στα βάθη της Κίνας. Θα μπούμε τώρα σε ένα εστιατόριο, να κάνουμε μια έρευνα, να δούμε πώς οι Κινέζοι φίλοι μας ξέρουν τον προπονητή της Ομόνιας. Hello. Hello. Να δούμε. Ξέρεις ποιος είναι ο προπονητής της Ομόνιας? Πάμπος. Μπράβο! Εσύ φίλε μου, ξέρεις ποιος είναι ο προπονητής της Ομόνιας? Πάμπος. Όχι ρε! Εσύ φίλε μου, ξέρεις ποιος είναι ο προπονητής της Ομόνιας? Μόνο ΕΠΟΕ. Άντε ρε ους, προδότη από Έλμηση μου.